Πήγαμε. Λοιπόν, γκάζι. Τετάρτη. Κάτσε στη μέση. Άσε γκάζι, ωραία, όχι φρένο, όχι φρένο. Βραστινάς όπως είσαι. Όχι απότομα γκάζι, άσε γκάζι. Απαλό φρένο. Απαλό, δεν τα αφήνεις το φρένο. Απαλό. Απαλό. Μπες με τη στροφή με φρένο. Με φρένο. Με φρένο. Πώς να κατεβάσεις. Ωραία. Άσε να πατάς γκάζι. Γκάζι σιγά σιγά. Σιγά σιγά. Πολύ ωραία. Κλείσε δεξιά με τέρμα γκάζι, δεν πειράζει. Περνάς. Ωραία. Πλησίασέ τον, αλλά κράτα μια απόσταση 2 στο αυτοκίνητο τουλάχιστον. Ωραία. Περίμενε με τη φόρα. Περίμενε. Δεν μπορεί να περάσεις. Δεν έχει χάσιμο κάτω, δεν βλέπουμε τίποτα εδώ πέρα. Εδώ ή τον περνάς στην αρχή της ανηφόρας, της κατηφόρας, ή τον περνάς καθόλου, γιατί έρχονται και λεωφορεία πολλές φορές και δεν φαίνονται. Είναι τόσο απότομος ο δρόμος που δεν φαίνονται. Μπες πίσω του, μπες πίσω και πέρασε τον. Αργήσαμε λίγο, δεν προλαβαίνουμε. Θες να τον πέρναγες εδώ. Αλλά αυτό είναι εστί. Φρένα, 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 κλείστο, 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 κλείστο. Πάρα πολύ ωραία. Κράτα, δεξιά, όχι πολλά γκάζια. Σταθερό γκάζι, βάλε τετάρτη, βάλε τετάρτη. Σταθερό γκάζι, όχι απότομα. Σταθερό, ωραία, άστο λίγο, ωραία, στρίβεις, πολύ καλά. Συνεχίζεις. Όπως είσαι, άσε λίγο γκάζι. Φρένα προοδευτικά, φρένα προοδευτικά. Κλείνει πολύ αυτή. Κλείνει. Δεν χρειάζεται κατεβάσμα μελέτα, εντάξει. Ωραία, φλάς. Μνάκι μπεμέ, ωραία. Προχώρα, πίσω του. Ωραία. Όχι απότομα γκάζια, κλείνει απότομα. Ανέβασε τρίτη. Ωραία, ξεκινάει εκ νέου. Ωραία, είναι αλλάξει τετάρτη, κάτσε δεξιά. Ωραία, φυλαγμένα, ωραία, γκάζι. Έφυγες. Όχι, προχώρα. Θα σου πω εγώ που θα σταματήσεις. Προχώρα. Ωραία, προχώρα εκεί πέρα. Θα περάσουμε βγάζει το χωριό μου, θα δώσουμε τους ένστες. Ωραία, μπαίνεις εδώ πέρα, τρίφτηνε, κόφτηνε μέσα, ωραία, όχι τόσο πολλά γκάζια, ωραία, άστο να ανοίξει απέναντι, εδώ απέναντι, ωραία, κλείσε τώρα, αυτή είναι η χειρότερη δεξιά που σου έχω δείξει, που σου έχω πει. Φρένα στην είσοδο, προσέχει την ανομαλία, ανέβα, ωραία, εδώ πέρα 60. Είδες, κατάλαβες γιατί σου είπε ότι είναι πολλά τα 70 που πέρασα. Προχωρά, ωραία παιδί, δεν έχει. Θα σου πω εγώ που θα σταματήσεις. Σου λέω, είναι πιστός. Αλλά θα σου πω εγώ που θα σταματήσεις. Αυτή είναι κάτι φορά που σου λέγα. Περίμενε, γιατί δεν βλέπω. Θα πάει με το σάξο. Τρίτη, περίμενε. Λίγο γκάζι, περίμενε. Λίγο γκάζι, άστο να περάσει πρώτος. Ωραία, παίρνεις και τους δύο. Και τους δύο γρήγορα. Και τους δύο. Να θέλει κόντρα τους. Άστον, κάνει μαλακίες. Δεν βλέπουμε τίποτα εδώ πέρα, έχει διπλό S. Κόψε, μην μας πετάξει καμιά πέτρα. Άστο τον παππού, πάει ανάποδα ρέματα, πάει όπου θέλεις. Βγάλε φλάς. Πες από πίσω του, άργησε το φρενάρισμα, άργησε το κι άλλο, βάλε Δευτέρα. Άργησε το κι άλλο, ωραία. Μπες με γκάζι. Παίρνω αυτό, όχι. Περιμένε γιατί δεν ξέρουμε τι κάνουμε. Έλεος. Έχω ήλιο, το κλείνω και το ξανανοίγω.